Ρελία. Πολύ άσχημα. Καλός. Ωραίος είναι. Ωραίος. Είναι ούτε πολύ ψηλός, ούτε πολύ κοντός. Πράσινα μάτια. Μελιά προς το πράσινο. Φοράει ένα μπεσακάκι προς το λαδί. Τι έπαθες, παιδάκι μου? Χαστούκισε με. Γιατί? Χαστούκισε με. Γιατί, παιδί μου? Χαστούκισε με. Θα σε χαστούκισω. Ναι. Τι είδες, παιδάκι μου? Τη ζωή μου να περνάει μπροστά από τα μάτια. Πάμε. Περίμενε τα πράγματά μου. Θανάση, το μαγαζί μου. Να σου πω, πες τα μου με τη σειρά να καταλάβω. Τι να καταλάβεις εσύ? Εγώ κατάλαβα πολύ καλά ότι και στην πενιέρα θα το κάνει με τη γυναίκα του και στο γαλαξίδι θα τη φέρει και θα την ταΐζει μυδάκια στο στόμα. Ξέρεις τι θα κάνω? Τι? Φεύγουμε. Ναι. Α, μπράβο. Καλύτερα. Να μην ξεφτυλιστούμε κιόλας, μας ξέρουν και οι πέτρες εδώ πέρα. Τη φυλάει. Τι έχεις, αγάπη μου? Τίποτα, ξέρω, εγώ μου κάτσε βαρύ το μύδι. Τότε να παραγγείλουμε ένα απεργία. Κάτσε να πω να μας φέρουν και το λογαριασμό. Σας παρακαλώ, μας φέρνετε και το λογαριασμό. Γεια σας. Σας είδα και δεν το πίστευα. Από το Συμβούλιο κατευθείαν στο γαλαξίδι. Ελένη, και εσύ εδώ, τι σύμπτωση είναι αυτή? Κι εγώ, κυρία Μαρνέρη, κι εγώ. Μόνο που εγώ μένω εδώ. Στο σπίτι μου ήρθα. Α, πολύ ωραία. Μας αρέσει πάρα πολύ το γαλαξίδι. Νίκο? Ναι, πολύ. Εκδρομούλα. Είναι η αγαπημένη μας πόλη. Εδώ το σκάγαμε πριν να παντρευτούμε. Και τώρα όταν μας πιάνει αυτό το... Έλα. Εδώ ερχόμαστε. Χαίρομαι πολύ να βλέπω ζευγάρια να τους πιάνει το... Χαίρομαι πολύ για σας. Και εμείς χαιρόμαστε για σένα, Ελένη. Και πήρες και υποτροφία και θα πας και στο Λονδίνο. Μπράβο. Πες τίποτα, Νίκο. Το λέω, Τζίλιο, το λέω. Μια ώρα το λέμε, το λογαριασμό λέμε. Ο κύριος Μαρνέρης, ό,τι ήταν να πει, το είπε και με το παραπάνω. Δεν έχω παράπονο. Είδες πως σας λατρεύει. Όλους σας λατρεύει. Αυτό πια. Λοιπόν, εντάξει. Χάρηκα που σας είδα. Τι φεύγεις, δεν θα κάτσεις να πιούμε στην επιτυχία σου? Δεν μπορώ να καθίσω. Τώρα τι να καθίσει το κορίτσι, άστο. Έχω παρέα. Μα πρέπει να το γιορτάσουμε. Θα μείνεις και αύριο? Οπωσδήποτε. Τότε το βράδυ να βγούμε όλοι μαζί με τους φίλους σου. Τι ολόκληρη υποτροφία είναι αυτή, Μα τι λες, παιδάκι μου, εδώ ήρθαμε να ξεκουραστούμε. Για να βγούμε ήρθαμε. Κοιμηθούμε το βράδυ. Και έχω και μια ιδέα. Φέρε και τους δικούς σου να τους γνωρίσουμε. Άντε πάλι. Ποιος την είχε αυτή την ιδέα για το ταξίδι? Ποιος την είχε? Η κοπέλα έχει δουλειές, έχει τις παρέες της, έχει τα προγράμματά της. Δεν θα χαλάμε εμείς. Εντάξει, θα σας δώσω το τηλέφωνό μου να με πάρετε να το κανονίσουμε. Πολύ ωραία. Γιατί εσύ θα ξέρεις και τα καλά τα στέκια, να πάμε κάπου με καλή μουσική, Έλα, εντάξει, θα σε πάρουμε εμείς, εντάξει, θα σε πάρουμε οπωσδήποτε. Μην βουίζεις μόνο προσοχή, γιατί θα παίρνουμε συνέχεια. Εντάξει, λοιπόν, γεια σας. Γεια σου, Ελένη μου, γεια. Γιατί η Θάλια δεν θέλει αυτή την κουκλίτσα, αυτό το πλασματάκι, δεν μπορώ να το καταλάβω. Γιατί δεν με θέλει ο Θεός, μπορώ να το καταλάβω. Να πω, δεν ξέρω. Εσύ δεν ήσουν έτσι, πώς το έκανες αυτό? Το βράδυ να δεις τι θα κάνω. Τι να κάνω, Ρελία? Τι να κάνω έτσι που τα έκανα? Μήπως να πάρεις το λεωφορείο να γυρίσεις στην Αθήνα? Τι λες, καλέ? Που θα τον αφήσω να αλωνείς με τη γυναίκα του? Τέτοια σύμπτωση. Έχουν νόημα οι συμπτώσεις. Να δεις που κάτι σημαίνει αυτό. Ότι με βλάκας. Δεν τους ρώτησα από μένουν. Έλα βρε αγάπη μου, αφού φάγαμε τα ίδια πράγματα και εμένα τίποτα δεν με πείραξε. Γιατί εσύ είσαι τόσο χάλια? Άσε με να χαρείς, Μάγδα, άσε με να χαρείς. Πώς καταλάβαινα τι έλεγα? Ή μήπως καταλάβαινα τι έκανα? Δεν κάθεσαι και στα αυγά σου, δεν κάθεσαι στα αυγά σου. Λύσαξες, παγώθηκες, για όλη τη μάνα μου έφερες. Εγώ λύσαξα. Εσύ δεν μου φάγεις το κεφάλι να πάμε ταξίδι στο γαλαξίδι και να φύγουμε μόνοι. Έλα, γιατί θα τα ακούσεις. Καλά, Νίκο. Ξέρω να τον ακούσει συνέχεια μες στα αυτιά μου. Μήπως τρελαίνομαι, ρε? Λες να έχω παραισθήσεις? Πειρατό πάντως δεν έχεις. Θα τον είχα μπροστά μου τώρα έτσι. Περίμενε. Κοντός ψαλμός, αλληλούια. Δεν θα βρεθείτε το βράδυ? Το Νικολάκη τι μας έκανε. Εδώ ήρθαμε να ξεκουραστούμε, να ηρεμήσουμε, να χαλαρώσουμε. Δεν ήρθαμε να γυρνάμε από εδώ και από εκεί. Άμα ήταν, θα είμαστε και στην Αθήνα. Τι κάνεις έτσι, παιδί μου? Εσύ τους αγαπάς τους φοιτητές σου, που τους κουβαλάς στο σπίτι. Τι σε έχει πιάσει τώρα
με αυτό το πλασματάκι. Ποια το πλασματάκι, τι δουλειά έχει το πλασματάκι τώρα να κατέβει. Εγώ και. Συγγνώμη, ήρθαμε μαζί να μείνουμε δυο μας. Εγώ με τη γυναικούλα μου. Να τη δω, να τη χαρώ. Μωρό μου, ωραία. Ξέρεις γιατί θέλω να πάω εγώ? Γιατί θέλω να γνωρίσω τους γονείς της Ελένης, να πω καμιά καλή κουβέντα στη Θάλη, γιατί ο Άρης είναι ερωτευμένος μέχρι εδώ με την Ελένη. Τι έκανες? Δεν αισθάνομαι καλά, δεν ξέρω κάτι. Να σου παραγγείλω μια σόδα, ένα λεπτό, κάτσε. Κάτσε και θα πάω μια βόλτα. Μέχρι έξω. Έτσι λίγο να με χτυπήσει ο καθαρός αέρας. Δεν ξέρω, με φούντος είμαι, έπιασε με. Μην αργήσεις. Να δω πώς θα τον ξεμοναχιάσω. Μου είπε κι αυτή μην πω. Να φέρω και τους γονείς μου μαζί. Βέβαια. Να ξέρει που τον δίνει η γυναίκα. Μην της κακοπέσει. Δεν μπορούσα να τον έχω τώρα εδώ μπροστά μου. Έτσι. Κομματάκια θα τον έκανα. Μήπως μου συμβαίνει κάτι. Μήπως είμαι ψυχρή. Ποτέ δεν θέλησα να κάνω κομματάκια έναν άντρα. Τι καλά, μωρέ, τι καλά. Κακή ψυχρή και ανάποδη μου βγήκε αυτή η εκδρομή. Παύλο, σώσε με, Παύλο. Παύλο, σώσε με, μόνο εσύ μπορεί να με σώσεις. Είσαι μανούλα στις δικαιολογίες. Λοιπόν, άκουσα να δεις. Θα πάρεις ένα τηλέφωνο στο δωμάτιο και θα βρεις μια δικαιολογία να γυρίσουμε απόψε στην Αθήνα. Τώρα, απόψε. Γιατί δεν μπορώ να μείνω άλλο εδώ μέσα. Αν μείνω στο Γαλαξίδι μια βραδιά ακόμα τελείως. Θα είναι η τελευταία μου. Είμαι στο χείλο του γκρεμού, έλα μία έτσι θα κάνω και θα πέσω. Θα φουτάρω, Παύλο. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω τώρα. Λοιπόν, άκουσα να δεις. Να πούμε ότι χώρισες, ότι σε πάρε τη Σοφία, η γυναίκα σου. Γιατί ρε, τι να πούμε ότι τράκαρες. Έλα, βρες κάτι, σε παρακαλώ, βρες μια δικαιολογία. Δεν είναι ανάγκη. Πώς δεν είναι ανάγκη, εγώ και εγώ είμαι εδώ πέρα, τι. Παύλο, θα σε ξαναπάω. Ελένη. Πώς βρέθηκες εδώ? Εγώ πώς βρέθηκα εδώ? Στο ξενοδοχείο μου? Σου, τι είναι? Το ξενοδοχείο που μου λέγες? Έτσι φαίνεται. Αλλά δεν χρειάζεται να φύγεις. Δεν κινδυνεύεις από μένα πια. Εγώ χάρηκα πολύ μόλις θυμήθηκα ότι έχω ένα ραντεβού. Δεν θέλω ούτε να σε ξέρω, ούτε να με ξέρεις. Καταρχήν μη φωνάσεις. Άμα είμαι αγανακτισμένη, φωνάζω. Πάμε έξω να αγανακτήσεις, τώρα μας ακούσει ο κόσμος εδώ πέρα. Θα πας στη γυναικούλα σου καλύτερα που θα σε περιμένει. Στη γυναικούλα μου και πάμε να πούμε μια κουβέντα σαν άνθρωποι. Πήγαινε. Φωνάει, μη φωνάσεις. Μη φωνάζεις, Βαγγελιό, και μίλα ελληνικά να καταλάβω τι μου λες. Έσβησε σαν πουλάκι στην αγκαλιά της ερωμένης του μετά από μια νύχτα έρωτα και πάθους. Ποιος, παιδί μου, ξαναπες μου. Και ο Σταμάτης μου να πεθάνει στην αγκαλιά της γυναίκας του. Ντροπή. Ούτε τη χαρά να ξερωθεί στα χέρια μου δεν μου έδωσε ο άχρηστος. Βαγγελιό, δεν γίνεται να συνεννοηθούμε έτσι. Εγώ θα σε ρωτάω και εσύ θα μου απαντάς μονολεκτικά. Ναι, όχι. Ναι, όχι. Τώρα κάνεις ένα σκοπί ψέματα. Να μην ξέρεις ότι είμαι παντρεμένος. Κάτσε εδώ, τι έβασες ξαφνικά τώρα? Η αλήθεια, άμα την κοιτάξεις κατάματα, χαστούκίζει. Τέτοιο χαστούκι έφαγα κι εγώ. Έλα τώρα υπερβολές. Να σου δώσω ένα φυλακή, ένα θα σου περάσει. Αχού, τώρα ή δεν καταλαβαίνεις ή κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις και θα μου τη βαρέσει. Παιδάκι μου, τώρα ήρθαμε στο Γαλαξίδι να τσακωθούμε. Περνάμε ή δεν περνάμε καλά? Περνούσαμε. Μέχρι που και το είδα και το άκουσα και δεν μ' αρέσει έτσι. Μα έτσι ήταν από την αρχή, τι να κάνουμε, δεν αλλάζει τώρα αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά εγώ δεν το είχα σκεφτεί όλο αυτό. Όχι, τώρα έλα βρε μάτια μου, έλα. Μήπως εμένα νομίζω ότι μου αρέσει, δεν με ενοχλεί εμένα. Νίκο, δεν θέλω να με ξαναπάρεις τηλέφωνο. Αλλά τώρα είσαι κλεβισμένη και λες βλακίες, άντε. Άμα με ξαναπάρεις, θα το κλείσω. Άστε τις ανοησίες και κοίταξε να δεις τι θα γίνει. Σε περίπτωση που σε πάρει η Μάγδα για την απόψινή έξοδο, πες ότι αναβάλλεται. Θα πει, πες ότι είσαι, ας πούμε, ξέρω, αδιάθετη. Κάτι θα βρεις να πεις. Έτσι δεν θα βρεις. Άκου. Εγώ του λέω να χωρίσουμε και αυτό σκέφτεται δικαιολογίες για τη γυναικούλα του. Τέτοια αναισθησία πια. Παιδάκι μου, τώρα τι είπα εγώ, για το βράδυ είπα, τι είπα. Μα κοιτάξτε στον μπαρ, για μια σόδα κατέβηκε. Είναι ανάγκη να τροβείτε αμέσως. Έλα, μπαμπά, πού είσαι? Να σου πω, τι μου είπε η Βαγγελιό? Ένας άπιστος θάνατος. Ένας θάνατος ροζ. Τέριασε πάρα πολύ. Η Θάλια. Τώρα εγώ πώς να το παίξω, Θλιμμένη χείρα να το παίξω. Κόκκινα θα φορέσω. Κόκκινα της φωτιάς. Καλά να πάθεις, κακούργε, καλά να πάθεις. Εκεί εσύ κάτω, μούγκα. Και εγώ εδώ πάνω να γελάω. Μια ζωή στην απιστία, δεν με έφαγες, σε έφαγα. Η Θάλια κρατάει την ψυχραιμία της, παρόλο το αναπάντεχο, το ξαφνικό.
Δεν ήταν καθόλου ξαφνικό. 20 φορές είχα πάει στην Τίνο. Τάμα το είχα κάνει. Να ξεραθεί. Ξεράθηκε. Ολόκληρος. Νομίζω ότι η πίκρα την κάνει να παραφέρεται. Λέει υπερβολές. Μάγδα μου, σε αφήνω, θα τα ξαναπούμε. Γεια σου. Θαλία, κορίτσι μου. Αλλά δεν φταίει κανείς. Εσύ φταίς που μου τον γνώρισες. Ωραίους φίλους είχες στα νιάτα σου. Τώρα μην ξύνουμε παλιές πληγές, έτσι. Δεν σου είπα εγώ να παρατήσεις εμένα και να παντρευτείς το φίλο μου. Ωραίος φίλος. Στον άλλο κόσμο που θα πας. Καλά να πάθεις. Σάτιρε. Έλα μωρέ Νίκο, που ήσουνα, δεν ήξερα τι να κάνω. Τι έγινε, παιδί μου, τι έπαθες? Για πού τα βάλαμε? Φεύγουμε. Έλα Νίκο μου, το ήξερα ότι θα στενοχωρηθείς, αλλά ειλικρινά δεν γίνεται τίποτα άλλο, πρέπει να φύγουμε. Βέβαια στεναχωριέμαι και πάρα πολύ μάλιστα. Βεβαίως και στεναχωριέμαι. Γιατί φεύγουμε? Πώς να σου το πω τώρα, να μην σου έρθει απότομα? Τι συνέβη? Δεν μπορώ. Μίλα παιδάκι μου. Μίλα βρε, με σκασες, τι έγινε? Ο Σγουράκης. Τι ο Σγουράκης? Έφυγε. Πού πήγε? Έφυγε για το μεγάλο ταξίδι. Ποιο μεγάλο ταξίδι? Στην αμφιλοχία θα πήγαινε μωρέ, σιγά την απόσταση. Ποια αμφιλοχία, αγάπη μου? Στον τόπο έμεινε, στην αγκαλιά της ερωμένης του, από καρδιά, πάνω στην πράξη. Αυτό ξεπερνάει και τη δική μου φαντασία. Τι λες, παιδί μου, τι μου λες τώρα, καταλαβαίνεις τι μου λες? Τρελαίνομαι, τι λες? Καταρχήν. Εσύ, μήπως τηλεφώνησε ο Παύλος? Νίκο, να σου πω κάτι. Όλα εδώ πληρώνονται. Για μένα το λες αυτό? Όχι, παιδί μου, για το Σγουράκι λέω. Της πλήρωσε τις απιστίες του, λέω. Πήρε και ο Παύλος τηλέφωνο. Ναι, και τι είπε? Τι είπε? Ασυναρτησίες. Άλλα λένε της καμπάνας, άλλα εκείνη καμπανίζει. Πρέπει να βρούμε μια έξυπνη δικαιολογία για να τη φέρουμε πίσω. Ο Άρης τώρα τι χρειάζεται? Κάτι τέτοια δεν είναι τα ζευγάρια. Γι' αυτό σε γουστάρω, μανάρι. Γιατί ξέρεις να εκμεταλλεύεσαι τις καταστάσεις. Για να σου πω, οι ευκαιρίες περνάνε και χάνονται. Κυρία Μαρία, γεια σας, η Βάνα είναι. Μήπως είναι και η Ελένη? Μου λένε να σε φοβάται κανένας εσένα. Πείτε της σας παρακαλώ να με πάρει μόλις γυρίσει. Είναι επίγον. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Άρη, σου πάει να κάνεις το διευθυντή. Νάσια, δεν καταλαβαίνεις, Χριστό. Έχω προβλήματα, δηλαδή πώς αλλιώς να σου το πω? Εσύ θα κάθεσαι στο γραφείο και εγώ θα εξυπηρετώ τους πελάτες. Πολίτρια θα γίνω? Όχι. Εγώ θα κάθομαι στο γραφείο. Και εγώ θα εξυπηρετώ τους πελάτες. Βρέχεσαι με τα καλά σου, δεν πας καμιά βόλτα. Τι είναι αυτά που μου λες? Νάσια, θέλω να σκεφτώ, κατάλαβε το. Τα ανέμελα χρόνια τέλος για μένα. Τι για μένα? Γεια σας. Άρη, αγόρι μου, έλα. Όσο δούλεψες, πάμε να φάμε κάτι, φίλε. Άμα θέλεις μπορούμε να φέρουμε κάτι να τσιμπήσουμε εδώ. Ό,τι θες εσύ. Ναι, βρε Βάνα. Καλύτερα έτσι. Δεν έχω όρεξη για βόλτες. Ωραία. Πάμε να φέρουμε κάτι να φάμε. Εγώ θα μείνω με τον Άρη που με χρειάζεται. Δεν σε χρειάζεται να είσαι ο Άρης. Βρε, άσε τους άντρες να μιλήσουν μόνοι τους. Έχεις και αυτό το κακό που δεν ξεκολλάς. Εγώ δεν ξεκολλάω. Μη σε παίρνει από κάτω, φίλε. Γερά. Έτσι. Η απιστία είναι μια συνωμοσία. Νίκο, μ' ακούς? Βελφή, ο ομφαλός της γης. Που λες, στο τέλος κάποιος δεν αντέχει και προδίδει. Και στην προκειμένη περίπτωση τον πρόβασε στην καρδιά του. Δεν το φουγκαρά τον άνθρωπο που έπαθε καλά καθόλου. Αυτό μακριά από μας. Εγώ τι θα έλεγα σκέφτομαι. Τώρα όλοι θα το μάθουν ότι την απατούσε. Αυτή είναι το θύμα. Όχι θα για θύμα, τώρα δεν πάω ότι φανταστώ για θύμα. Τώρα εσύ με ποιον είσαι, παιδί μου? Ο αποθανών δεν δικαίωται. Σε αυτό το ταξίδι, μαμά, στεναχωρέθηκα πάρα πολύ. Να μην στεναχωριέσαι. Το ξέρεις τώρα, δεν πρέπει να το παίρνεις και πολύ στα σοβαρά. Αυτό θα κάνω. Δεν θα το ξαναπάρω σοβαρά. Έλα, κοριτσάκι μου τώρα. Τις πήρα τις αποφάσεις μου εγώ. Εσύ να κάνεις ό,τι θέλεις. Αγγλία θες? Αγγλία. Γαλλία? Μόνο Ιταλία μην πας και κάνεις τα καλά τα δικά μου, Εσύ να κοιτάς τα μαθήματά σου. Αν πάρει τηλέφωνο ένας καθηγητής που είναι εδώ με τη γυναίκα του. Μην ξαναπάρεις να του πεις ότι έφυγα, πες του. Εντάξει, μωρό μου. Να προσέχεις. Έτσι και να μου ξανάρθει σύντομα.
το ρε Βαγγελιό, πού το θυμήθηκες αυτό? Τι δεν θα Βαγγελιά εδώ. Γιατί τύχηκες ψυχο Σάββατο, πουλάκι μου? Σαν να το ξαναζώ. Ποιο παιδάκι? Όπως τότε που έφυγε ο Σταμάτης μου. Ένα άνθρωπος, ένα τίποτα. Έχεις πάρει φούσες περιμένει. Και κανένα γαϊδούρι δεν ήρθε να με σκεφτηθεί. Βαγγελιό, τι έφτιαξα να φάμε? Ψάρι. Έλα βρε Βαγγελιό, ψάρι, τι ξέρεις να το τρώω το ψάρι? Μα τα πει τι ημέρα. Γιατί τα ξεστολίζεις? Να σου πω, πώς το έφτιαξες το ψάρι? Λακί. Έλα ρε Βαγγελιό, με κρεμμύδια. Παρακαλώ την Ελένη, μου δίνετε? Η Ελένη δεν είναι εδώ, έχει φύγει για Αθήνα. Ποιος τη ζητεί? Για Αθήνα. Καλά, ευχαριστώ. Ναι. Ναι. Το κλείσα. Και εγώ τώρα τι κάνω? Θα ξαναπάρουν, τι να κάνεις εσύ? Όχι με τον Άρη λέω τι κάνω, γιατί εγώ θέλω να του σταθώ. Αλλά μήπως το παρεξηγήσει και έχουμε τα ίδια. Ο φίλος στην ανάγκη φαίνεται. Και αυτή τη στιγμή ο Άρης έχει ανάγκη. Μεγάλη ανάγκη. Έχει την Άσια. Η Νάσια δεν θέλει να του σταθεί, να του κάτσει θέλει. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Άλλο που τα είχα στρώσει ωραία και με τους δύο. Σκατά γίναν μέσα σε μία μέρα. Τι του είχε στρώσει? Σαββατοκύριακο με τη γυναίκα του είχε στρώσει. Άντε κοριτσάκι μου, θυμάσαι. Μήπως το ξάνοιξες λίγο, Θάλια? Σαν καθήκον θα το αντιμετωπίσω. Θα τον φυτέψω και εγώ θα λουλουδήσω. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Σαν κακόγουστη φάρσα μου φαίνεται. Μια φάρσα ήταν όλη μου η ζωή. Και τώρα στο τέλος αυτό? Έκανες ό,τι έκανες, κύριε. Πέτανε τουλάχιστον στο σπίτι σου, αξιοπρεπώς. Στο κρεβάτι σου, όχι σε κάθε... Έλα τώρα, μην το σκέφτεσαι αυτό. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Αυτό είναι που δεν θα αντέξω. Ελένη. Ξέρεις πόσα χρόνια πηγαίνουμε στο ξενοδοχείο σας? Ποτέ δεν μου πέρασε από το νου ότι ο κύριος Χαρίτος μπορεί να είναι πατέρας σου. Εξαιρετικός κύριος. Ναι, ναι. Όταν δεν γκρινιάζει. Ποιος γκρινιάζει? Η Νάσια που είναι? Είχε να κάνει κάτι. Θα έρθει. Δεν πάμε στο δωμάτιό μου, παιδιά? Ναι, και δεν πάμε. Θάλη, αγάπη μου, όταν περάσουν όλα αυτά, θύμισέ μου να σου πω για το ξενοδοχείο που έχουν οι γονείς της Ελένης. Καταπληκτικό. Πώς είσαι? Πώς να είμαι?
να μην ήμουν εγώ, να ήταν κάποια άλλη στη θέση μου, αλλά βλέπεις εμένα έπρεπε να βασανίσει ο άχρηστος. Ο Θεός να το συγχωρέσει, γιατί εγώ... Τι κάνουμε τώρα? Ένα φιλικό χέρι χρειάζεται. Τι σου ζήτησε? Όχι, τι θα μου ζητήσει είναι το πρόβλημα. Γιατί εγώ με τον άλλη τελείωσε. Δεν μπορούμε να τον αφήσουμε τώρα που μας χρειάζεται. Είναι φίλος μας χρόνια. Δεν είπα εγώ το αντίθετο, να ξυπαθούμε. Πού είναι ο Μιχάλης? Να, μέσα είναι, κάτι διαβάζει. Πώς θα πέρασες? Απλώς ήθελα να ξεφύγω λίγο από εδώ και... Μου έρχεται και εμένα να φύγω, αλλά πολύ πιο μακριά. Να με έβρασε κανείς. Και κυρίως η κυρία Τάλια. Θα φύγεις, δεν θα φύγεις για μεταπτυχιακά? Να πάω τώρα, δεν μπορώ να την αφήσω μόνη στη μάζα. Αλλάξαν τα πράγματα, λένε. Άλλαξαν. Τώρα είμαι μόνος μου. Όχι βέβαια. Έχεις εμάς τους φίλους σου. Πάντως, Τάλια μου, να ξέρεις, ό,τι και αν συμβεί, εμείς θα είμαστε δίπλα σου. Και σε σένα και στον Άρη. Αλήθεια, πού είναι αυτό το παιδί να του πω δύο κουβέντες? Στο δωμάτιό του. Αχ, τελικά τίποτα δεν μένει σε αυτή τη ζωή. Μόνο οι παλιοί φίλοι. Παντρεύεσαι για να έχεις ένα σύντροφο και... Να που καταλήγεις. Τάλια, σε σένα έτυχε αυτό, μην το γενικεύουμε τώρα. Σήμερα τυχαίνει σε μένα, αύριο σε σένα, έτσι είναι αυτά. Ναι, σωστά. Ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω πως έμεινα μαζί σου αυτό το καταφύγιο μια εβδομάδα. Μες στα χιόνια με -5. Ήσουν ερωτευμένη, γι' αυτό. Ναι, ήμουν. Ελένη, σε ευχαριστώ που είσαι εδώ σήμερα. Δεν τρέπεσαι. Τότε θέλεις να είμαι κοντά σου. Σαν φίλοι όμως,